η τουρκική Βουλή μετατρέπεται σε πεδίο μάχης. Βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος πιάστηκαν στα χέρια με βουλευτές της αξιωματικής αντιπολίτευσης με αφορμή τη συζήτηση για τον προϋπολογισμό. Ακολουθεί γενικευμένη σύραξη. Τουρκικά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν πως η ένταση προκλήθηκε μετά από την ολοκλήρωση της συζήτησης, όταν και ξέσπασε έντονη λεκτική αντιπαράθεση ανάμεσα στους βουλευτές των δύο πλευρών. Ακριβώς. Φαίνεται ότι το κυβερνών κόμμα τώρα επί του πιεστηρίου είναι αυτό. Ακριβώς. Η Μαρία η Ζαχαράκη, συνάδελφος από την Τουρκία, φαίνεται ότι το κυβερνών κόμμα κατηγόρησε την αντιπολίτευση, λέγοντας ότι εσείς είχατε δώσει κάποιες υποσχέσεις σε περιοχές που έχει η αντιπολίτευση τα μεγαλύτερα ποσοστά, αλλά ακόμα περιμένουν τα τρακτέρ και όσα τους είπατε, με τους αγρότες να διαμαρτύρονται για τα όσα συμβαίνουν. Και όχι μόνο στην Τουρκία, βλέπουμε και τι γίνεται σε όλο τον κόσμο, είδαμε και τις Βρυξέλλες. Και ξεκίνησε λοιπόν λόγο στο λόγο η ένταση να σηκώνουν το χέρι τους ο ένας στον άλλον, και φαίνεται λοιπόν ότι δεν μπορούσαν να τους κρατήσουν. Με κάποιους λίγους να θέλουν να υπάρξει ηρεμία. Παρ' όλα αυτά, οι περισσότεροι είναι μέσα στον καυγά, τον οποίο γίνεται μεταξύ, όπως είπαμε, του κυβερνώντος κόμματος και της αντιπολίτευσης για το αγροτικό θέμα. Άρα εδώ μπλόκα και ξύλο, Παντού ανάβουν φωτιές οι αγρότες. Με το δίκιο τους. Όχι, εγώ θα έλεγα παντού είναι δυσαρεστημένοι λοιπόν οι αγρότες. Ακριβώς. Βεβαίως. Το δίκιο τους. Λοιπόν, και